Υπάρχει μια τοξική ατμόσφαιρα, η οποία για κάποιο λόγο τώρα, το τελευταίο ένα-δύο μήνες, έχει πάλι ενταθεί πάρα πολύ. Θα ήθελα με μια ατμόσφαιρα όπως είναι πιο πολύ στη Δυτική Ευρώπη, όπου τα παιχνίδια παίζονται και τα κερδίζει ο καλύτερος. Δεν γίνεται πόλεμος ανακοινώσεων ή πόλεμος προπαγάνδας με οτιδήποτε αυτό γίνεται, δηλαδή με οτιδήποτε αυτό συμβαίνει. Πίεση στους διαιτητές ή προπαγάνδα έτσι ώστε να σχηματιστεί γνώμη και στοχοποίηση ανθρώπων. Εμένα είναι η δουλειά μου, ξέρω καλά που έχω έρθει και δεν με εκπλήσει τίποτα, αλλά θα λέγα το ιδανικό σενάριο είναι να πάμε να παίξουμε οι 12 εναντίον 12 και οι προπονητές και ο καλύτερος να κερδίσει. Αυτό. Παρότι δεν μ' αρέσει, έτσι, δεν θέλω γενικά να είμαι στο προσκήνιο, το ξέρετε αυτό το πράγμα, γενικά προσπαθώ να μην συγκεντρώνω τα... Για κάποιο λόγο είμαι ο κύριος στόχος της αντίπαλης προπαγάνδας. Μου γίνονται μαθήματα ηθικής από διάφορους ανθρώπους που κυρίως βρουν στο παρασκήνιο. Εγώ δεν έδρασα πότε στο παρασκήνιο, ήμουν πάντα στο προσκήνιο. Έκανα αυτή τη δουλειά του προπονητή. Μου κουνάνε το δάχτυλο διάφοροι άνθρωποι και εγώ το καταλαβαίνω, κάνουν τη δουλειά τους και το σέβομαι αυτό. Ο καθένας κάνει μια δουλειά για να ζήσει στην οικογένειά του. Υπάρχουν άνθρωποι που επηρεάζονται πάρα πολύ από αυτό. Μιλάω για τη μάζα των οπαδών κλπ. Υπάρχουν και άλλοι που δεν το πολύ ενστερνίζονται, καταλαβαίνουν. Το κύριο πράγμα που λένε για μένα τώρα είναι ότι είμαι αλαζόνας. Ενώ την προηγούμενη φορά που είχα δηλώσει, εγώ είχα χρησιμοποιήσει δηλώσεις των αντίπαλων πρωταγωνιστών, παιχτών και προπονητών. Θέλουμε να είμαστε ανταγωνιστικοί στη σειρά. Αυτό είχαν πει. Αυτοί λοιπόν που μου κουνάνε τώρα το δάχτυλο γιατί ότι προκάλεσα, είναι οι ίδιοι άνθρωποι που έχουν αποδομήσει τους προπονητές του Παναθηναϊκού, τον τεχνικό σύμβουλο, τους παίκτες, ότι είναι η χειρότερη ομάδα της 30ετίας, πράγμα για το οποίο εγώ δεν συμφωνώ καθόλου. Αυτοί οι ίδιοι με τον τρόπο τους έχουν αποδομήσει όλη τη χρονιά και τους ενόχλησε που εγώ είπα ότι ο Παναθηναϊκός δείχνει να είναι ευχαριστημένος να είναι ανταγωνιστικός. Δεν ήθελα να προσβάλλω τον Παναθηναϊκό, ξεκάθαρα, και το είπα ότι θα είναι πολύ δύσκολη σειρά. Ευχαριστώ πολύ.